Σήμερα θα δείξω έναν κόλπο με την τράπουλα. Πρώτα θα ανακατέψω και στη συνέχεια θα βγάλω μερικά φύλλα, το οποίο θα διαλέξει ο θεατής. Ωραία. Τώρα ο θεατής για παράδειγμα διαλέγει αυτό. Και τώρα τι θα κάνω. Θα μετρώ αντίστοιχο μέχρι το 10, για παράδειγμα 10, 9, 8, 7, 6, 8, 6, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Τίποτα. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ο άσος. 10, 9, 8, 7 και το 8. Άρα 8 και 6, 14 και 1, 15. Το 15ο φύλλο είναι το φύλλο που τράβηξε ο θεατής. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ελπίζω να σας άρεσε το κόλπο.